παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα κάνω κι άλλο βίντεο, αλλά θα είναι διαφορετικό από το χθεσινό. Θα είναι πώς θα θέλατε να είναι η Βόρεια Ήπειρος. Να είναι μια χώρα ελεύθερη, να είναι normal που είναι τώρα, να είναι ελληνική ή να είναι κομμένη στα δύο δηλαδή. Και ποια θα ήταν η θρησκεία της? Θα ήταν καθολική, θα ήταν Ισλάμ, θα ήταν προτεστάντη ή δεν θα έχει θρησκεία? Και τώρα στη σημαία πάμε. Θα είναι αυτή εδώ, θα είναι αυτή εδώ, αυτή εδώ, αυτή εδώ ή αυτή εδώ. Θέλω να μου πείτε. Γεια!